Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε το Subway Surf, το 2, το Havana, sorry, το πολύ 5 φορές να τρακάρουμε. Δεν έχω ξεκλειδώσει κανέναν χαρακτήρα. Βλέπετε ότι είναι ωραίο παιχνίδι αυτό και το βάζετε κι εσείς. Το ρεκόρ μου βλέπετε είναι περίπου στο 13.000. Ναι. Έλα. Ναι. Ωραία κουτάκι. Θα δούμε πώς θα παίξουμε. 5 λεπτά βίντεο θα κάνουμε, μάλλον. Είπα μάλλον, να το θυμάστε αυτό. Πώς θα κερδίσουμε ένα κλειδί. Για τον παράδεισο είναι το κλειδί. Όχι, για την κόλληση. Αλληλούια. Κάτσε να το βάλω εδώ να βλέπετε και τα λεφτά που παίρνω. Έλα πιο κάτω κολοκάμερα. Να, εκεί. Εκεί στη μέση είναι ωραία. Και ταξιδεύω πάνω μαζί με το Subway Surf. Sorry. Θα κουτουλήσουμε πάνω σε κανένα τρένο. Είμαι γκαντέμις. Και δεν το ξέρω. Από τη στιγμή που είπα θα κουτουλήσουμε πάνω σε ένα τρένο, κουτουλήσαμε. Κοιτάξτε να καταλάβετε. Δεν χαλάω τα case για να συνεχίσω για ένα λόγο. Θέλω να ξεκλειδώσω διάφορες εμφανίσεις. Αυτή τη στιγμή δεν έχω πάρει μόνο αυτούς που έχουν δώρο. Που του δίνει δώρο. Δηλαδή το παιχνίδι. Ωραία. Πάω από εδώ. Και αυτή η σανίδα δώρο ήταν. Ωραία σανίδα. Έτσι. Άρα είναι δώρο. Κοιτάτε, δεν είμαι καλός σε αυτό το παιχνίδι. Και γι' αυτό κάποιοι θα λένε «Ω, είναι άμπαλος, ξέρω καλύτερα». Ναι, σας το λέω που τώρα είμαι άχρηστος. Ωραία φίλε, σε 3 πίστες συνεχόμενες κουτάκια. Τη μία φορά είχαμε ένα κλειδί, την άλλη 232 coins. Και τώρα τι θα έχουμε? Την αρχή. Ναι. Ωραία, έχω το μαγνήτη στο καλύτερο σημείο. Ελπίζω. Έχω το μαγνήτη στο καλύτερο σημείο. Ελπίζω. Αυτό είναι το βίντεο μου παιδιά. Ελπίζω σας άρεσε.